είναι το σούπερ μάρκετ που μας βγαίνει ένα μεγάλο κόστος κάθε μήνα. Αυτά, αν δεν τα ζήσεις, γύρω στα 2.000 είναι. Με το ζόρι προσπαθούμε να κρατήσουμε τα 70 ευρώ τα έξοδα της κάθε ημέρας. Η Μαρία Γαλάνη μαζί με τον στρατιωτικό σύζυγό της δίνουν καθημερινά τη μάχη να μεγαλώσουν τα 11 παιδιά τους με αξιοπρέπεια. Όπως λέει στην πρωινή εκπομπή του Open τώρα μαζί, η πολυτεκνή μητέρα, ο οικογενειακός προϋπολογισμός στηριζόταν στο επίδομα παιδιών ύψους 570 ευρώ το μήνα, το οποίο όμως κόπηκε ξαφνικά λόγω εισοδηματικών κριτηρίων μετά από μία μικρή αύξηση στο ενίκιο που λαμβάνουν από ένα ακίνητο. Χωρίς καμία προειδοποίηση, ενώ περιμέναμε να πάρουμε τα λεφτά για να πληρώσουμε το σήμα του αυτοκινήτου. Έπρεπε αμέσως να στέλξουν οι αρμόδιοι κυβερνικοί φορείς και να συνδράμουν αυτή την οικογένεια. Δεν μπορεί δηλαδή να μπαίνουν εισοδηματικά κριτήρια και η μεζούρα σε αυτές τις περιπτώσεις. Το περιστατικό αυτό έρχεται τη στιγμή που τα στοιχεία για το δημογραφικό είναι αποκαρδιωτικά. Μέχρι το 2050 το 35% του πληθυσμού στη χώρα θα είναι συνταξιούχοι και μέχρι το 2070 ο πληθυσμός θα έχει μειωθεί κατά 25%. Ενώ το 2022 οι γεννήσεις ήταν 77.000 όταν οι θάνατοι ξεπερνούσαν τις 140.000. Τα ζευγάρια αργούν να τεκνοποιήσουν, με τις γεννήσεις από γυναίκες άνω των 40 ετών να έχουν πενταπλασιαστεί από τη δεκαετία του 90. Δεν περίμενα να έχουν πολλαπλασιαστεί επί 5 οι γεννήσεις των 40 με 50. Ήταν πολύ μεγάλη η αύξηση τους, ενώ το σύνολο των γεννήσεων κατέρευσε. Διπλασιάστηκαν και οι γεννήσεις 30 με 39, αλλά διπλασιάστηκαν οι μεν, πενταπλασιάστηκαν οι δε. Το παιδί το θέλουμε, απλώς το ότι δουλεύουμε και οι δύο στον ιδιωτικό τομέα και σπουδάζουμε και οι δύο είναι κάτι το οποίο μας κρατάει πίσω. Πάντως, σύμφωνα με τους ειδικούς, παρά την πρόοδο στην υποβοηθούμενη γονιμότητα, δεν αναμένεται επιπλέον αύξηση των γεννήσεων από γυναίκες άνω των 40 ετών τις επόμενες δύο δεκαετίες.